Γεια σου, κοριτσιά! Σήμερα ήμασταν εδώ με την Κασάνδρα και κάναμε ένα μακιγιάζ το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και τη πάει. Ήθελα να είναι με κόκκινα χείλη, αλλά τελικά δεν μας άρεσε και τα αλλάξαμε και βάλαμε ένα νουτ. Και επειδή το υποστηρίζει καλύτερα. Και αν θέλετε να δείτε το μακιγιάζ, συνεχίστε να βλέπετε το βίντεο. Super stay 24 ώρες. Τους πάει τέλεια. Ναι, δεν σας νομίζω. Ναι. Δεν έχω πολύ τάση. Το ξέρω. Μπορείς σήμερα να χρησιμοποιήσω το foundation που εγώ δεν μπορώ. Είναι σπίτι μου, δεν βάζει το δεύτερο στέικε. Δεν το χρειάζεσαι, είναι τελειώς. Κονσίλερ έβαζα μια φορά. Βαφόμουν λίγο. Δεν κονσίλερ χρειάζεται, δεν έχει κύκλου. Αλήθεια, εγώ κάνω φορά που ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι το μόνο. Είναι πολύ. Βυσμένα μπορεί να είναι το μάτι σου, όχι ότι έχει κύκλου. Δεν έχει δει τον πραγματικό κύκλο. Αυτό που σημαίνει. Εγώ αν ήμουν στη στόχα μόνο δεν έχει. Και αντιλιακό είναι. Λοιπόν, θα τις βάλω για primer στα μάτια, αυτό από την ELF. Βάζω το σκυλά μου σκυλάζει. Ναι. Εντάξει. Πες όχι στο βίντεο. Πες όχι. Ναι. Τα φέλα φαίνονται, θα το κάνουμε. Ναι. Θα τις φτιάξω τώρα τα φρύδια με την Omega από τη MAC. Μεριά των φρυδιών θα βάλω λίγο πιο σκούρη σκιά για να τονιστεί λίγο και κάτω. Γιατί πιο πολύ, παρόλο που συνήθως όλες οι κοπέλες έχουν πιο πολύ φρύδι στην κάτω μεριά, εσύ στην πάνω. Τα λεστινό. Τώρα θα τις βάλω τον brow gel από την ELF πάλι για να σταθεροποιήσω τα φρύδια της. Τώρα θα τις βάλω αυτήν εδώ την σκιά στο χρώμα του δέρματος για να μπορούμε να κάνουμε τα σβηστήματα πιο ωραία και πιο εύκολα. Αυτή το τελείωμα και δεν θα σου δώσω. Βάλω αυτήν εδώ την κεραμιδή σκιά από την παλέτα από το Sammy Dress. Σκούρα χακή σκιά. Τώρα τις βάλω στο καπάκι του ματιού την νάιλον και στην εσωτερική γωνία. Επειδή έχουμε χρησιμοποιήσει μόνο μάτσικες για να δώσει λίγη λάμψη. Θα τη βάλω μια μαύρη σκιά στην εξωτερική γωνία για να το κάνουμε λίγο ακόμα πιο σκούρο και να γίνει και λίγο πιο σκούρο. Στο κάτω από το φίδι για να φωτιστεί και εκείνο το σημείο.
Θα τη βάλω τώρα ένα gel μαύρο eyeliner. Θες να κάνουμε wing. Ναι. Ωραία. Extreme, την ροζ. Τώρα λίγο πούδρα στο κυρίως κάτω από τα μάτια. Πάμε κοίτα, δώμε. Για να θεροποιήσουμε το μακιγιάζ, να θεροποιηθεί. Και επειδή έχει κανονικό πρόσωπο ξηρό, δεν θα τις βάλω στο υπόλοιπο πρόσωπο. Θα τις βάλω αυτό το bronzer από την NYC στο Sunny για να τις κάνω κοψίματα. Θα τις βάλω πολύ λίγο ρούζ αυτό από την 17, το δεξί τεστ μας. Stippling brush, θα τις βάλω το Shimmering Facial Whip από την ELF. Θα τις βάλω στα χείλη το τσέρι από MAC. Τώρα θα τις περάσω από πάνω το τσέρι picking από την Wet n Wild, μου αρέσει πάρα πολύ. Κάναμε τα χείλη, τα κάναμε ένα nude, το οποίο δεν ξέρω από τι μάρκα είναι, νομίζω είναι Dorothy L. Γιατί μας άρεσε περισσότερο. Και αυτό το μακιγιάζ, ελπίζω να σας άρεσε και θα το πω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Γεια σας!